Καλησπέρα. Αυτό το γεγονό επισκέπτομαι τους γείτονές μου και κάνω μαζί μου τις δικτυακές συζητήσεις μέσα από το ρόλο του Θεού την Αγία Γραφή. Ποιος Θεός? Πού είναι ο Θεός? Δεν βλέπετε τι γίνεται γύρω μας? Οι άνθρωποι πολεμούν μεταξύ τους. Τι γίνεται στη Γάζα? Έχετε δίκιο. Ο πόλεμος είναι κάτι φρικτό. Μα ανέκποτε συνέβη. Σωστά. Τότε γιατί δεν κάνει κάτι ο Θεός να τερματίσει τους πολέμους? Θέλετε να δείτε μαζί τη Λίγου στο Δ για το πόλεμο? Ας το δούμε. Στο Μιχαία το Μητρία λέει, δείτε εδώ μαζί μου, αυτός θα αποδώσει κρίση ανάμεσα σε πολλούς λόγους και θα εκτοπίσει θύματα όσο η νεφάρα κατέρευε που βρίσκονται μακριά. Και συζητήσατε στο κάτω του ενιών και το δέντά τους στα λιπάνια. Δώσε και στους πατέρες ενδύων είδους πότε θα μάθει τον πόλεμο. Να το πάρουμε λίγο από την αρχή. Λέει ότι θα τακτοποιήσει θύματα όσο η νεφάρα τα έτοιμα. Τι σημαίνει αυτό? Σημαίνει ότι ο Θεός δεν είναι κάποιος που λέει πως θα συμβαίνει τέτοια φοβερά πράγματα. Να δούμε λίγο προς το τέλος. Λέει ότι θα το πείτε, λέει ότι δεν θα σηκώσει τους πατέρες ενδύων είδους πότε θα μάθει το πόλεμο. Πώς φαίνεται τώρα αυτό? Δεν το ήξερα ότι ο Θεός ενδιαφέρεται για εμάς τους ανθρώπους. Και αν σας παίρνει λίγο από το χρόνο σας, σας αφήνω σας παίρνει, κάνουμε θέμα. Πώς θα τερματιστούν οι πόλεμοι, σας ενδιαφέρει? Φυσικά με ενδιαφέρει. Την επόμενη εβδομάδα θα περάσει τη γειτονιά σας, θα επιστήσει την εσένη συζήτηση μας αυτή για να δούμε ποιος είναι ο υποστήριξης για εμάς ανθρώπους. Ναι, φυσικά θα ήθελα να μάθω για τον Θεό και το τι θα κάνει για μας. Ένα μόνο email το δικό σας. Ζωή. Τώρα είστε πολύ ζωή.